Η μοναξιά δεν έχει το θλιμμένο χρώμα στα μάτια της συννεφένιας γκόμενας. Δεν περιφέρεται νοχελικά και αόριστα, κουνώντας τα γοφιά της στις αίθουσες συναυλιών και στα παγωμένα μουσεία. Δεν είναι κίτρινα κάδρα παλιών καλών καιρών και ναφθαλίνη στα μπαούλα της γιαγιάς, με νεξελιές κορδέλες και ψάφινα πλατήγυρα. Δεν ανοίγει τα πόδια της με πνιχτά γελάκια, βοηδήσο βλέμμα κοφτούς αναστεναγμούς και ασορτίες όρουχα. Η μοναξιά έχει το χρώμα των Πακιστανών η μοναξιά και μετριέται πιάτο μαζί με τα κομμάτια του στον πάτο του φωταγωγού. Στέκεται υπομονετικά όρθια στην ουρά, μπουρνάζει Αγία Βαρβάρα, Κοκκινιά, Τούμπα, Σταυρούπολη, Καλαμαριά, κάτω από όλους τους καιρούς με ιδρωμένο κεφάλι. Εξπερματώνει ουρλιάζοντας, κατεβάζει μαλισσίδες στα τζάμια, κάνει κατάληψη στα μέσα παραγωγής, βάζει μπουρλότο στην ιδιοκτησία. Είναι επισκεπτήριο τις Κυριακές στις φυλακές, ίδιο βήμα στο προαύλιο, ποινικοί και επαναστάτες. Πουλιέται και αγοράζεται λεφτό, ανάσα, στα σκλαβοπάζαρα της γης. Εδώ κοντά είναι η Κοτζιά. Ξυπνήστε πρωί, ξυπνήστε να τη δείτε. Είναι πουτάνα στα παλιόσπιτα, το γερμανικό νούμερο στους φαντάρους και τα τελευταία ατέλειωτα χιλιόμετρα εθνική οδός κέντρων στα γατζωμένα κρέατα από τη Βουλγαρία. Κι όταν σφίγγει το αίμα της και δεν κρατάει άλλο, που ξεπουλάν τη φάρα της, χορεύει στα τραπέζα ξυπόλυτη ζεμπέκικο, κρατώντας τα μπλαβιασμένα χέρια της ένα καλά ακονισμένο τσεκούρι. Η μοναξιά μας λέω, για τη δική μας λέω, είναι τσεκούρι στα χέρια μας που πάνω από τα κεφάλια σας γυρίζει.